λεφτά για το περιβάλλον είναι χαμένα λεφτά, λέει ο θυμόσαφος λαός. Είναι όμως έτσι? Η περίπτωση του νυμφαίου ανατρέπει απόλυτα το μύθο, αφού πρόκειται για μια κοινότητα που ξαναζωντάνεψε, επωφελούμενη από ευρωπαϊκά περιβαλλοντικά προγράμματα. Το 1994 ευτυχώς ξεκίνησε η ιστορία των LIFE ευρωπαϊκών προγραμμάτων για τον Αρκτούρο και έτσι μπόρεσαν οι αρκούδες αυτές που ήταν χορεύτριες να βρουν έναν χώρο, να φιλοξενηθούν. Το Α και το Ω ως προς την ανάπτυξη του χωριού είναι ο Αρκτούρος. Δηλαδή τον κόσμο αυτή τη στιγμή το χωριό το φέρνει ο Αρκτούρος, κακά τα ψέματα. Από το 1992 και μετά η τουριστική εξέλιξη του νυμφαίου εκτοξεύτηκε στα ύψη με την εμφάνιση του Αρκτούρου, με αποτέλεσμα να δημιουργηθούν 15 ξενώνες μέσα στην 20ετία, 5 χώροι εστίασης, 3-4 καφέ και γενικά έχει βοηθήσει και τη γύρω περιοχή. Έγινε ένα υπέροχο πάντρεμα εδώ πέρα, γιατί οι άνθρωποι δεν είχαν χαλαστεί από άλλον τρόπο ζωής. Ήταν πολύ γόνιμο το έδαφος για να έρθει αυτό το πράγμα από την Ευρώπη και να καθίσει στις δικές τους πεποιθήσεις. Ένα θαύμα που οφείλεται σε ανθρώπους με όραμα. Ένα όραμα που έγινε πραγματικότητα με ευρωπαϊκούς πόρους και δημιούργησε πολλαπλάσια υπεραξία όχι μόνο για το περιβάλλον και την τοπική οικονομία, αλλά για την κοινωνία, την ιστορία και την παράδοση του νυμφαίου, που διασώθηκε και ζει τώρα μια δεύτερη περίοδο ακμής.